να απολαύσετε αριστερά ένα μπαμπάλαιο στόρκ, άψογα διατηρημένο μέχρι σήμερα. Τα διακριτικά χρώματα και οι αριθμοί που φέρει το ιστορικό αυτό αεροσκάφος είναι αυτά τα οποία έφερε το Stork FA-156, με το οποίο ο Γερμανός λοχαγός των SS, Ότο Σκορτσένι, απήγαγε τον Ιταλό δικτάτορα Μπενίτο Μουσολίνι στην προαναφερθήσα επιχείρηση ανορθόδοξου πολέμου. Η Athens Aviator Collection αποτελεί μια συλλογή σπάνιων, εξαιρετικά αλλά διατηρημένων και βαθέων αεροσκαφών. Κομπαρτιστικό του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, το Booker 131, το Booker 133, μια υπέροχη μπλε Καταλίνα, την έχουμε δει κατά καιρούς. Έχει πετάξει και στον Αρχάγγελο του 2005 εδώ, καθώς και ένα πολυκαρπό. Η συλλογή γεννιέται από το πάθος δύο ανθρώπων με κοινή αγάπη την αεροπορία. Είναι οι κύριοι Κυριακού και Λουμάκης, ο γνωστός επιχειρηματίας και ο μηχανικός που ξεκίνησε την αναζήτηση και υποστήριξη των αεροσκαφών αυτών. Μπορεί να δημιουργήσει να αποδεχτεί το πάθος και υπεύθυνη για αυτή την πανέμορφη συλλογή. Μία από τις καλύτερα διατηρημένες και από τις πιο όμορφες στον κόσμο. Η συλλογή γεννήθηκε το 1994 όταν ο Μήνος Κυριακού από τη φύση του, λάτρης της ιστορίας και φιλομαθής, θέλησε να μάθει πληροφορίες για αμφίβια αεροσκάφη, ρωτώντας το Στέλιο σχετικά με το Καταλίνο. Ο Στέλιος περιέγραψε το αεροπλάνο και την ιστορική του αξία με μεγάλο ενθουσιασμό και τότε ο Μήνος αποφάσισε να αγοράσει το πρώτο αεροπλάνο της συλλογής, την Καταλίνα. Ακολουθεί το Α26 Invader, ενώ σε κάποιο ταξίδι στη Φλόριντα, έχοντας το δισταγμένο, αποφασίζουν να το αγοράσουν. Η συλλογή εξελίσσεται στη συνέχεια με δύο Booker 131 και ένα Booker 133, καθώς και το Stork που βλέπουμε να πετάει σήμερα. Love on the loose tonight. Hot rod, baby. Freeway lights. Mystery chauffeur. Love on the loose tonight. Love is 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 on the loose tonight. All right.
αγοραστικό store μπροστά μας πραγματοποιεί τους ελιγμούς τους. Ο χώρος της Τανάγρας είναι ιδιαίτερα μεγάλος. Αναγκαστικά η σημερινή μας εκδήλωση απλώνεται σε μεγάλο μήκος χώρου. Κάποια απομακρυσμένα τμήματα στο διάδρομο, το Sit and Shadow και το VIP, αλλά μπροστά το κυρίως display. Θα θέλαμε να ενημερώσουμε όλους τους βρίσκοντες στο VIP και στο Sit and Shadow ότι οχήματα από τον χωρικό μας τη Jeep είναι έτοιμα να τους μεταφέρουν δωρεάν, μιας και η απόσταση είναι λίγο μεγάλη, στο χώρο της στατικής και πίσω. Βρίσκονται στον χώρο των VIP, μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν οι spotters, οι VIP και οι Sit and Shadows για τη μετακίνησή τους στο χώρο της στατικής.